Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Sales and Marketing. Στο σημερινό μας βίντεο δεν θα ασχοληθούμε με τις πωλήσεις, αλλά ούτε και με το marketing. Θα ασχοληθούμε με το ρεύμα και τις αλλαγές που έρχονται από το νέο έτος. Θα προσπαθήσουμε να ρίξουμε φως στα καινούργια δεδομένα που θα ισχύουν από 1η Πρώτου του 2024 και θα απαντήσουμε και στις ερωτήσεις που μου έχετε στείλει αρκετοί και ζητάτε τη γνώμη μου. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή. Από το 2024, 1η Ιανουαρίου, πάβει να ισχύει το καθεστώς που γνωρίσαμε σαν καταναλωτές τα τελευταία χρόνια στα τιμολόγια ρεύματος και ξεκινάει η λειτουργία της νέας αγοράς λιανικής που δημιούργησε η συγκεκριμένη κυβέρνηση. Ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας, Θοδωρής Σκυλακάκης, ήθελε από το νέο έτος να έχει ο καταναλωτής στο ρεύμα την ίδια δυνατότητα που έχει, ας πούμε, και ο οδηγός όταν κοιτάζει την ταμπέλα στο βενζινάδικο. Να ξέρει δηλαδή εκ των προτέρων, όπως ξέρει και ο οδηγός όταν πάει σε ένα βενζινάδικο, να ξέρει λοιπόν εκ των προτέρων ποια θα είναι η χρέωση στο ρεύμα πριν συνάψει το συμβόλαιο και ξεκινήσει ο μήνας της τιμολόγησης. Πρόκειται όμως για μια αγορά πιο σύνθετη και πιο περίπλοκη από πριν, αλλά με πολύ περισσότερες επιλογές. Το Υπουργείο Ενέργειας πιστεύει ότι μόλις κάποιος ασχοληθεί και πιάσει σε εισαγωγικά το νόημα και τη λογική των νέων τιμολογίων, θα είναι σε θέση στη συνέχεια να λαμβάνει τις αποφάσεις του γρήγορα και χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Αρκετά φιλόδοξο θα έλεγα σχέδιο, το οποίο θα φανεί στην πράξη αν θα πετύχει ή όχι. Πάμε όμως τώρα να αναλύσουμε τα καινούργια δεδομένα. Καταρχάς να πούμε ότι θα υπάρχουν 3 ειδών τιμολόγια: τα σταθερά, τα κειμενόμενα και τα δυναμικά. Σταθερά θα είναι τα τιμολόγια ορισμένου χρόνου, 12 μήνα θα είναι από τους παρόχους ρεύματος, με σταθερή τιμή χρέωσης για όλη τη διάρκεια της σύμβασης. Κειμενόμενα θα είναι τα τιμολόγια τα οποία είναι συνδεδεμένα με την τιμή χονδρεμπορική στο χρηματιστήριο ενέργειας και θα διακρίνονται σε 2 βασικές κατηγορίες. Η μία κατηγορία θα είναι με καθορισμό τιμής εκ των προτέρων της περίοδου κατανάλωσης και η δεύτερη θα είναι με καθορισμό τιμής εκ των υστέρων. Η τρίτη κατηγορία, τα δυναμικά, αφορούν στη δυνατότητα δυναμικής τιμολόγησης με διαφορετικές τιμές ακόμα και μέσα στη διάρκεια της ημέρας, με βάση τις τιμές της αγοράς. Προϋπόθεση όμως για την επιλογή αυτών των τιμολογίων είναι η ύπαρξη Smart Metrics, του έξυπνου τηλεμετρώμενου μετρητή, στην παροχή του καταναλωτή. Σήμερα που μιλάμε, τέτοιου είδους μετρητές διαθέτει περίπου μόνο το 2%. Έτσι θα το αφήσουμε στην άκρη και θα πάμε να αναλύσουμε το υπόλοιπο 98%. Τώρα, προς διευκόλυνσή μας, το κάθε τιμολόγιο συνδέθηκε και με ένα χρώμα. Έτσι λοιπόν, το μπλε είναι για τα σταθερά τιμολόγια, όπου η τιμή που θα δίνει ο προμηθευτής θα είναι σταθερή για ένα χρόνο, χωρίς να επηρεάζεται καθόλου από το χρηματιστήριο ενέργειας. Εδώ θα υπάρχει και πέναλτι αποχώρησης. Το κίτρινο που θα είναι για τα κειμενόμενα, εδώ θα είναι κειμενόμενη η χρέωση με τιμή κάθε τέλους του μήνα, χωρίς πέναλτι και εδώ αποχώρησης. Και το πορτοκαλί που είναι για τα δυναμικά. Έξτρα από όλα αυτά και για την προστασία, όπως λέει το Υπουργείο, του καταναλωτή, δημιούργησε και το πράσινο τιμολόγιο, το οποίο θα επιτρέπει εύκολη σύγκριση ανάμεσα στους προμηθευτές μέσω της ιστοσελίδας energycoast.gr. Το πράσινο τιμολόγιο ή αλλιώς το ειδικό τιμολόγιο
που είναι υποχρεωτικό για όλες τις εταιρείες, θα είναι αυτό που θα μας απασχολήσει και θα αναλύσουμε περισσότερο, για έναν και μόνο λόγο, διότι όλοι οι καταναλωτές από 1η του 2024 θα μεταπέσουν σε αυτό, αν πρώτα δεν είχαν επιλέξει από πριν ένα άλλο είδος τιμολογίου. Την 1η λοιπόν κάθε μήνα η τιμή χρέωσης της κιλοβατόρας θα ανακοινώνεται στην ιστοσελίδα του εκάστοτε προμηθευτή και θα κοινοποιείται και στην ΡΑΕΗ, δηλαδή στο energycost.gr που αναφέρθηκα πριν. Βάσει υπουργικής απόφασης, στα νέα τιμολόγια θα αναγράφεται και ο σύνδεσμος που παραπέμπει στην ιστοσελίδα που αναφέρθηκα, όπου ο καταναλωτής θα μπορεί να βλέπει συνοπτικά τις χρεώσεις του δικού του παρόχου σε σχέση με όλες τις υπόλοιπες εταιρείες. Πολύ μεγάλη προσοχή. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει αυτός ο σύνδεσμος στο τιμολόγιο, σημαίνει ότι αυτός ο τύπος τιμολόγησης έχει ελεγχθεί από τη ΡΑΕ, από τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, και είναι εκτός πλαισίου. Έτσι λοιπόν, ο καταναλωτής θα γνωρίζει από πριν τι θα πληρώσει στον προμηθευτή ρεύματος για τον τρέχον μήνα, αλλά και τις τιμές που προσφέρουν οι άλλοι πάροχοι. Θα υπάρχει επίσης και το μηνιαίο πάγιο ύψους έως 5 ευρώ maximum, καθώς και εκπτώσεις που τυχόν θα κάνουν οι πάροχοι και θα μπορούν να τροποποιούνται κάθε μήνα. Σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε να πάμε στις ερωτήσεις σας. Ομολογουμένως ήταν αρκετές και οι περισσότερες είχαν τον εξής παρονομαστή. Τις συγκεντρώνω και τις βάζω έναν γενικό τίτλο που έχει να κάνει, που λέει, με ρωτήσατε πώς όμως θα βγαίνει η τελική τιμή. Η βασική τιμή, μάλλον η τελική τιμή, θα βγαίνει από την εξής σύνθετη αριθμητική πράξη. Πρέπει να γίνουμε λογιστές, δυστυχώς. Η βασική τιμή λοιπόν είναι η τιμή προμήθειας κάθε εταιρείας μείον οι εκπτώσεις που θα μπορεί να δίνει μια εταιρεία συν τον μηχανισμό διακύμανσης. Συνοπτικά, η βασική τιμή θα ορίζεται ελεύθερα από τον κάθε πάροχο και θα παραμένει όμως σταθερή τουλάχιστον για 6 μήνες. Θα αφαιρούνται οι τυχόν εκπτώσεις, τις οποίες οφείλει ο πάροχος να ανακοινώνει ξεχωριστά. Επίσης, η πιο σύνθετη όμως παράμετρος της εξίσωσης είναι ο μηχανισμός διακύμανσης, ο οποίος περιλαμβάνει 4 συντελεστές. Είπα και πριν, θα πρέπει να γίνουμε και μας έκαναν να είμαστε λογιστές. Υπάρχει λοιπόν το κάτω και το άνω όριο της μέσης χονδρεμπορικής τιμής του προηγούμενου μήνα, που όταν αυτή τα υπερβαίνει, τότε ο μηχανισμός ενεργοποιείται αυτόματα και έτσι ενεργοποιείται δηλαδή ένας πολλαπλασιαστής προσάφτισης και ένα σύστημα διόρθωσης, ώστε τον επόμενο μήνα να διορθώνεται το όποιο λάθος έκανε ο προμηθευτής ως προς τις τιμές που ανακοίνωσε τον προηγούμενο μήνα. Με λίγα και απλά λόγια, εμείς θα πληρώσουμε την ύφη. Επειδή τώρα είμαι σίγουρος ότι μπερδευτήκατε και ήταν αρκετά κινέζικα, αυτό που πρέπει να συγκρατήσετε είναι ότι στην εξίσωση αυτό που μετράει είναι το άνω όριο. Όσο πιο χαμηλό είναι το άνω όριο, σημαίνει ότι τόσο μεγαλύτερο τμήμα από την τιμή χονδρικής θα επιβαρύνει εμάς τους καταναλωτές. Από μόνη της, μια χαμηλή βασική τιμή προμήθειας, η τιμή της κιλοβατόρας δηλαδή που θα λέει ο πάροχος, δεν λέει παιδιά και πολλά πράγματα, αν δεν συνοδεύεται και από ένα σχετικά υψηλό άνω όριο τιμών. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα για να γίνει ακόμη πιο κατανοητό. Ας πούμε λοιπόν ότι μία εταιρεία, η Χ, έβαλε το άνω όριο στα 90 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Εάν η μέση τιμή στο χρηματιστήριο ενέργειας τον Δεκέμβριο που έχουμε τώρα
κλείσει στα 115 ευρώ, θα μετακυλήσει στον καταναλωτή μόνο 25 ευρώ ανά μεγαβατόρα, δηλαδή 2,5 λεπτά την κιλοβατόρα, τα οποία και θα προσθεθούν στη βασική χρέωση προμήθειας, δηλαδή ρήτρα αναπροσαρμογής, μόνο που αλλάξαμε το όνομα και το ονομάσαμε μηχανισμό διακύμανσης. Έστω τώρα μια άλλη εταιρεία που όρισε ως άνω όριο τα 60 ευρώ, θα επιβαρύνει τον πελάτη της με 55 ευρώ, δηλαδή με 5,5 λεπτά την κιλοβατόρα. Ακόμη και αν αυτός ο δεύτερος πάροχος είχε ορίσει χαμηλότερη βασική χρέωση από τον πρώτο, τελικά θα είναι ακριβότερος. Έτσι λοιπόν, το άνω όριο είναι πολύ βασικό να είναι υψηλό στην εταιρεία που θα διαλέξουν. Επόμενη ερώτησή σας ήταν: πρέπει να αποφασίσουμε κάτι πριν το τέλος της χρονιάς? Όχι παιδιά. Το χρώμα του τιμολογίου μπορεί να επιλεχθεί και να του τροποποιηθεί οποτεδήποτε. Αυτό που προτείνω εγώ είναι να περιμένετε να δείτε από 1η Ιανουαρίου τις τιμές που θα προτείνουν οι πάροχοι και τότε να αποφασίσετε. Επόμενη ερώτησή σας είναι πώς θα ορίζονται οι τιμές της κιλοβατόρας στο κίτρινο τιμολόγιο. Καταρχάς να πούμε ότι στο κίτρινο τιμολόγιο οι πάροχοι θα μπορούν να παρέχουν περισσότερα του ενός προγράμματος, συνδεδεμένα με υπηρεσίες, ακούγεται μάλιστα μέχρι και για κινητή τηλεφωνία, για συνδρομητική τηλεόραση, για ασφάλεια σπιτιού, ασφάλεια οικογένειας και άλλα διάφορα. Επιπλέον, το ύψος του μηνιαίου παγίου μπορεί να διαφέρει σημαντικά αναπρομηθευτή, γεγονός που μειώνει τον βαθμό συγκρισιμότητας των προσφερόμενων τιμών ενέργειας. Έτσι λοιπόν, το κίτρινο τιμολόγιο καθορίζεται σε σταθερή βάση από τις τιμές χρηματιστηρίου ενέργειας. Γι' αυτό και το Ινστιτούτο Καταναλωτών επεσήμανε ότι ο καταναλωτής δεν προστατεύεται από τυχόν αυξήσεις στην τιμή του ρεύματος, γιατί θα τις χρεωθεί τον επόμενο μήνα. Πάντως, μέχρι στιγμής σε αυτή την κατηγορία του κίτρινου τιμολογίου δηλαδή, στρέφουν την πολιτική τους όλες οι εταιρείες παροχής ρεύματος, υποστηρίζοντας ότι θα είναι μέχρι και 20% φθηνότερο του πρασίνου λόγω των εκτόσεων που θα δίνουν στα πακέτα τους κάθε φορά. Αφιβάλλω. Επόμενη ερώτηση ήταν: υπάρχει κάποιο χρώμα που δεν μας ενδιαφέρει, δεν μας αφορά? Η απάντηση είναι καθαρά ναι. Το πορτοκαλί, όπως είπα και στην αρχή, ανήκει στα δυναμικά τιμολόγια και απευθύνεται αποκλειστικά σε νοικοκυριά τα οποία διαθέτουν Smart Metrics, συσκευή δηλαδή που μετράει σε πραγματικό χρόνο την κατανάλωση και χρεώνει επιτόπου το λογαριασμό με βάση τις τιμές χονδρικής εντός της ημέρας. Και πάμε τώρα στην κύρια ερώτηση, που εδώ δέχτηκα πάρα πολλά μηνύματα, και η ερώτηση έχει να κάνει με το εσύ τι θα διαλέξεις. Πριν απαντήσω, να κάνουμε λίγο μια γρήγορη ανακεφαλαίωση. Το μπλε τιμολόγιο είναι μια συμφωνία με βάθος ενός έτους, με σταθερή τιμή που παραμένει ίδια για όλη τη χρονιά, γι' αυτό και θα έχει αρκετά υψηλή τιμή από τις εταιρείες και από ό,τι γνωρίζω θα παίζει ανάμεσα στα 18 και 22 λεπτά η κιλοβατόρα. Το μπλε τιμολόγιο θα το προτείνω για εξοχικά που δεν έχουν κατανάλωση και γενικά για νοικοκυριά που έχουν πολύ χαμηλή κατανάλωση ρεύματος. Το κίτρινο είναι κειμενόμενο και είναι ο βασικός ανταγωνιστής του πράσινου. Το ότι οι εταιρείες πλασάρουν ως καλύτερο το κίτρινο τιμολόγιο, που δεν είναι, με κάνει να καταλήξω για αρχή στο πράσινο, που με τα μέχρι τώρα στοιχεία δείχνει λίγο πιο σταθερό. Για να φανταστείτε στο πόσο οι εταιρείες πλασάρουν το κίτρινο τιμολόγιο, η ΔΕΗ θα είναι η πιο φθηνή
εταιρεία στο πράσινο τιμολόγιο. Αυτό από μόνο του λέει πολλά. Φτάνοντας στο τέλος να πω ότι το αντικείμενο της ηλεκτρικής ενέργειας είναι εξαιρετικά σύνθετο και απαιτεί γνώσεις, ενασχόληση, εξειδίκευση αλλά και χρόνο, τα οποία ο μέσος άνθρωπος δεν διαθέτει, και αυτό από μόνο του δυστυχώς με κάνει να είμαι πολύ απεσιόδοξος. Για μία ακόμη φορά να σε ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε το κανάλι μου Sales and Marketing. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μία εγγραφή για να μην χάνετε τα βίντεο που ανεβάζω. Σας ευχαριστώ πολύ.